Δεν θα φύγει κανένας παραπονεμένος σίγουρα. Από τους 4 φυλές μόνο η μία είναι διεθνώς αναγνωρισμένη. Για τις δυνατότητες προσπαθούν οι εκτροφείς τους και οι άνθρωποι που τους έχουν διασώσει. Ζητάει κύκλο όλοι μαζί. Χειροκροτήστε τις ελληνικές φυλές. Είναι οι φυλές μας. Χειροκροτήστε τις. Έχουμε χειροκροτήσει τόσα και τόσα. Ο κύριος Παπαδάτος θα έχει κρίνει σήμερα τα σκυλιά, τα γνωρίζει πολύ καλά, οπότε μάλλον έχει και τα αποτελέσματα. Τέταρτη θέση, ελληνικός πιμενικός. Στην τρίτη θέση, ο ελληνικός ιχνηλάτης. Δεύτερη θέση, το λευκό ελληνικό τσοπανόσκυλο και στην πρώτη θέση, ο Μολουσός. Συγχαρητήρια. Τα κουτάβια να βρίσκονται στην είσοδο, προκαταρκτική κουταβιών στην είσοδο του κεντρικού στίβου.